παίξουμε Free Fire για 2 άτομα και ξεκινάμε. Κάτσε μήπως έχω κανένα φίλο, όχι παίζουμε όλοι. Ρε φίλε. Για να δούμε τι έχει στο Battle Pass. Γεια σας, τι κάνετε. Τώρα μπαίνουμε. Α, καλά. Είναι full άχρηστος τελικά. Είναι number 1. Α, είναι 2. Κάτσε όλα. Καλά. Όταν είσαι καλός, είσαι τάμιος και δεν πας πίσω. Και ας ελπίσουμε σήμερα να πάρουμε ένα win. Έχω 3 μέρες να πάρω win. Δεν παίζω 3 μέρες. Τσικί, πετσένιο. Όχι, τελείωσε ο θάμνος και γύρω με πεθαμένο. Πεθαμένο, όχι. Μα ήμουν. Όχι, τώρα θες μπει. Κι εγώ μπορώ, φίλε. Να κάνω κι εγώ ήμουν. Μπαίνουμε στο αεροπλάνο. Περιμένετε λίγο. Να καθοδηγεί αυτός. Ναι. Ναι, παιδιά. Περιμένετε λίγο. Όχι. Περίμενε λίγο. Πήγαινε λίγο μέσα. Με τις τάπες θα κάνουμε το μάτι. Κάτσε εγώ οδηγά. Δεν οδηγά εγώ. Πω, με συμβάλε. Πεθάνω εγώ με το παραμικρό. Φεύγω. Τι έκανα. Ω, ναι. Πήρε καλό όπλο. Δεν με σταματάει τίποτα πάνω να σώσω τον φίλο μου. Κάτσε. Όχι, πάει κάποιος να τους σκοτώσει. Να τους σκοτώσω εγώ πρώτος. Ωραία. Πάρτε, τον έριξα. Τον έκλεισα. Πάμε, παιδιά. Πού είσαι? Μωρέ, με καπαγίδεψες, βλάκα. Ανόητε. Sorry. Α, ναι. Κάτσε με εδώ πάνω και θα τους πάρω. Άρχισε εδώ πάνω. Είμαστε πολύ διακριτικοί. Τον έριξα. Και τον πήρα το κύριο. Ναι, τον πήρα. 29 τον. Από τα 49 πήγαμε 29. Πότε κιόλας. Βασικά τα περισσότερα βγαίνουν για την ακρίβεια. Κοιτάω και τον δικό μου. Το είδατε νομίζω. Το είδατε. Φεύγω. Φίλε, δεν μπορώ να σε προστατέψω. Πάμε. Καλά, όντως τώρα. Πάει εκεί μέσα. Δεν μπορώ να πονήσω. Μπήκα. Και το σκότω. Τι μου έκανε? Περιμένετε λίγο. Γεια σας. Προσπάθεια 2 για win. Α, είμαι πρώτος. Είναι 9 καλύτερο. Είναι 9 καλύτερος αυτός. Να του δώσω τη θέση αυτό εδώ. Όχι, δεν του γίνει. Ευχαριστώ. Και τώρα περιμένουμε. Βασικά εγώ τον ελέγχω. Πάμε. Ναι, καλά. Αν είναι έτσι ρε φίλε, δεν θα νικήσουμε ποτέ. Αν είμαστε διαφορετικοί. Αν είναι ο ένας στην άλλη μεριά του μάπ, του άλλου στην άλλη.
Δεν θα κερδίσω. Και εγώ πρέπει να νικήσω. Γιατί 3 μέρες έχω να παίξω και 3 μέρες έχω να νικήσω. Πού με έβγαλε, είναι βλάκας. Θα προλάβω. Όχι, πρόλαβα τις φέρες. Αν δεν πρόλαβα τίποτα. Θα βρω κάτι εδώ. Να, ένα καλό όπλο. Όχι, Ναρούτο. Οπα, πού τον... Από πού με βάρεσε. Έχω κολλήσει. Κολλάω. Κόπα ρε. Από πού. Πού βαράτε ρε. Δεν τους σκότωσες. Ναι. Οπα, κάτι μου έκανε. Κάτι μου έκανε. Help. Καλύτερο όπλο. Help. Όχι με αυτό. Αου. Γρήγορα γιατρικό. Δεν έχω γιατρικά. Enemy spotted. Πάμε, μαξάρα. Φιου. Περιμένουμε. Ωραία. Γράψτε στα σχόλια AK. Αν βρούμε AK, αν τέλος πάντων. Κλείσετε μια εγγραφή και ένα like. Όχι άλλο μάξι. Εγώ οδηγώ. Θα σας πάω που θέλω. Μην τρεκάρω. Τι εμπειρος οδηγός που είμαι ρε. Ακόμη και στο Free Fire. Γράψτε σχόλια τι παιχνίδι θέλετε να παίξω. Τα αγαπημένα μου είναι Free Fire, Roblox και... Πέθανε ο βλάκας. Έλα ρε. Με παράτησε. Προλαβαίνω. Με παράτησε. Δεν το πιστεύω. Ο ίδιος μου ο φίλος με παράτησε. Κάτσε τώρα να πάω να τον βρω. Κοίτα εδώ. Με το ζόρι πάω να τον βρω. Το οδηγάει και αυτός θέλει. Πόσα άτομα, 22 άτομα. 22 άτομα. Κόλλησα. Εντάξει, εδώ είναι. Νάτος. Πάλι καλά δεν έχω πεθάνει ούτε μια φορά. Και έχω φάει ένα kill, αυτό το ξέρω. Πώς το βλέπω. Capturing the revival point. Μαλά, πιάστηκα. Τέλος πάντων. Τι το βαλάς. Άτομο. Capturing the revival point. Πού να πάω να τον φάω. Θέλω εκεί. Αχ, μην φεύγω μακριά. Δεν έχω γιατρικά.
κοντά. Να το. Το πήρα. Θα πάρω αυτό. Καλύτερο. Και όποιον βλέπω, πάω, knockout, πάω. Πάμε να πάρουμε τη μηχανή να πάμε. Να κάνουμε βόλτες. 16 άτομα. Πολλά είναι. Πάρα πολλά βασικά είναι. Για εμάς τους δύο που άλλος δεν ξέρει να παίζει, κάτι είναι και αυτό. Το δεύτερο άτομο. Μπες. Να μην με κόλλησε. Σε κόλλησε. Το έσβηξα. Σε κόλλησε. Ξανακόλλησε. Να ζητήσω. Αν τώρα θες και βοήθεια, να σου πω θα σε βοηθήσω μόνο για τα film. Τσαλ. Όχι. Τώρα δεν ξέρει ούτε αυτός. Μας έφαγε. Δεν πειράζει, θα βγούμε κάπου αλλού πρώτοι, όπως φαίνεται. Να πήγα 3. Μπλε. Δεν πειράζει τώρα. Τώρα νομίζω. Μπράβο. Τώρα νομίζω πως είναι η ώρα. Είναι η ώρα και στιγμή. Νομίζω. Δεν είμαι και σίγουρα. Άκυρο το τίποτα. Σήμερα αυτό ήταν. Αύριο ή μεθαύριο θα βγει καινούριο βίντεο. Θα γράψετε στα σχόλια τι θέλετε εσείς να κατεβάσω, τι να παίξω και τα λέμε. Bye bye.